Πλήθος κόσμου μαζί με τον Δήμαρχο Ανδρέα Χρήστου παρευρέθηκαν σήμερα στο φεστιβάλ αερόψυκτων Volkswagen που πραγματοποιήθηκε στη Λεμεσό. Στην ολοήμερη εκδήλωση παρουσιάστηκε έκθεση από παλιά μοντέλα αερόψυκτων αυτοκινήτων, έκθεση φωτογραφίας και περίπτερα με διάφορα φαγητά και ποτά. Το φεστιβάλ που κάνουμε στη Λεμεσό το έχουμε κάνει και στις άλλες πόλεις και είναι, θεωρούμε, και για πρώτη φορά μάλιστα το κάνουμε σε συνεργασία με άλλα κλαμπ. Έχουμε προσκαλέσει και άλλα κλαμπ λάτρεις του παλαιού αυτοκινήτου. Με αυτόν τον τρόπο θέλουμε να ευχαριστήσουμε και τα δικά μας μέλη και να ευχαριστούμε και τα άλλα τα κλαμπ και τους που μετέχουν σε αυτή την εκδήλωση. Νομίζω οι λάτρεις του Volkswagen υπάρχουν παντού και συνεχώς αυξάνονται. Βέβαια, από την εκδήλωση δεν θα μπορούσε να λείπει ο παιχνιδότοπος και οι ανιματέρ που μεταμόρφωναν τα προσωπάκια των παιδιών σε ό,τι ζωγραφιά επιθυμούσαν. Η μουσική ήταν απαραίτητη αφού ανέβαζε τη διάθεση των επισκεπτών. Είναι πολύ ωραία, μαζευτήκαμε όλοι εδώ, έχει αυτοκίνητα, μοτόρες, διάφορα μοντέλα, διάφορων χρονολογιών. Πολύ όμορφα. Καλά, συμμετέχουμε μέσα στην εκδήλωση, έχουμε φέρει αυτοκίνητο. Δηλαδή έρχεστε κάθε χρόνο? Εντάξει, και για φέτη ήρθαμε Λεμεσό, διότι από Λευκοσία που ήρθαμε. Στο φεστιβάλ οι επισκέπτες είχαν την ευκαιρία να αγοράσουν διάφορα αντικείμενα όπως φανέλες και εξαρτήματα τα οποία έχουν σχέση με τη λέσχη και τη διατήρηση των παλαιών αερόψυκτων Volkswagen.